προχώρησα προς τη Λιβαδιά, μια μικρή επίσκεψη στις πηγές της Κρίας. Ανέβηκα προς Αράχοβα, την οποία την προσπέρασα γιατί και εκεί είχα ξαναπάει και γενικά ήταν πολύς ο κόσμος, πολύ του Νταβαντούρη, δεν είχα καμία όρεξη να σταματήσω στην Αράχοβα με τόση πολλή κίνηση. Συνέχισα προς Δεφούς και σιγά σιγά κατέβηκα προς την Αύπαχτο. Πέρασα την γέφυρα Ρίου Αντιρίου και έμεινα στον Θάνο, με φιλοξένησε ο Θάνος με τη Βερόνικα, τη γυναίκα του. Και την επόμενη μέρα ξεκινήσαμε μαζί από Πάτρα για να πάμε μια βολτούλα. Το ποτάμι το περάσαμε λίγο μετά την Αύπακτο. Μόλις βγήκαμε από την περιμετρική που ήταν εκείνη η γέφυρα, η Τσιμεντένια με τις καμπύλες, με τις καμάρες. Εκείνη ήταν η γέφυρα του ποταμού Μόρνου. Είμαι με τον φίλο του Θάνο και τη γυναίκα του, τη Βερόνικα. Έχουμε ανέβει πάνω στο Λιδωρίκι. Επισκεφτήκαμε την τεχνητή λίμνη Μόρνου και είχαμε λίγη βροχούλα σήμερα. Βρασίκαμε λίγο, είναι τίποτα σπουδαίο, αλλά τώρα άνοιξε ο καιρός. Έχουμε 180 χιλιόμετρα να κάνουμε ακόμα μέχρι τη λίμνη Τριχονίδα, που κάπου εκεί θα αποχαιρετιστούμε. Η διαδρομή φοβερή, ειδικά το φράγμα του Μόρνου. Πολύ ωραίο. Ναι. Είμαι με το Θάνο και την Βερόνικα στην Άνω Χώρα και το μέρος εδώ είναι φανταστικό. Το χωριό είναι πάρα πολύ όμορφο, παραδοσιακό, καθαρό. Φυσικά είναι ψιλοχειμωνιά σήμερα. Έχουμε μια κατάβαση 80 χιλιόμετρα και θα πάμε κάτω στη λίμνη Τριχονίδα. Πάμε, φύγαμε. Πανέτοιμοι. Και προχωρήσαμε προς την Αμπελακιώτισσα, στην οποία θα έπρεπε να κάνουμε ένα μικρό χωματόδρομο κάπου 7-8 χιλιόμετρα και κατευθυνθήκαμε κατηφορικά προς Θέρμο και τη λίμνη Τριχονίδα. Κάπου εκεί αποχαιρετιστήκαμε με το Θάνο και τη Βερόνικα. Εγώ είχα πάει να μείνω στο σπίτι του Στράτου για να περάσουμε το Πάσχα. Παράδεισος, Παράδεισος, φίλε. Εγώ αυτά λέω, πάει για να δει την μία από τα κίνητα. Καλημέρα. Είμαι στην Βαριά, στην Τριχονίδα. Κυριακή του Πάσχα σήμερα. Δουλειές της τελευταίας στιγμής να βγάλουμε τα εργαλεία. Θα τα κάνουμε όλα επαγγελματικά, με τεράστιο ερασιτεχνισμό όμως. Εδώ τώρα θα είναι το στήριγμα που θα στηρίξουμε το μοτέρ. Γιατί όλα μας τα εργαλεία είναι παλιά. Αν το κοιτάξει. Το τετράποδο. Το τετράποδο. Μέσα από πάχος πώς το βλέπεις?
Μια χαρά είναι. Καλό έτσι, δυνατό. Θα χορτάσουμε. Να φέρω τίποτα να βγάλεις τη μεσαιριά, έτσι. Ναι. Γλώσσα. Όπως την παρήγγειλε. Οπ, στο πλάι γλώσσα. Στο πλάι όπως την παρήγγειλε. Μάλιστα. Δόντια. Τίποτα, δε γάλακτος. Γάλακτο. Δοντάκια δεν κόβουνε ούτε μαρούλι. Αρχίδια. Να, ωραία, αρσενικό. Πάντα. Κάτω και το κοκορέτσι. Βήμα πρώτο. Πρέπει να σπάσουμε τα πόδια για να μπορούν να μπαίνουν μέσα. Δηλαδή θα κάνουμε εδώ. Να φέρω το σιρί. Θα μου κάνει μπαν τα βίντεο μου η φιλοζωική. Ναι, όντως. Αυτή και η vegan. Μόλις έχω χάσει όλους τους vegan που παρακολουθούσαν το ταξίδι. Πάει. Τελείωσε. Θα δεις unfollow. Κοίτα, άμα πιάσω τους κρεατοφάγους, μια ή άλλη θα είναι. Μη σου πω ότι... Θες να το κάνεις και να ράψουμε εδώ, πριν το δεσό. Ναι, θα το ράψω και αυτό. Και μετά το ρεύω, το ράψω, δεν είναι... Εντάξει, ήδη. Τι έχεις να πεις? Πώς σου φαίνεται η κατάσταση? Απλή, παραδοσιακή. Εντάξει, πιο εύκολη φέτος. Γιατί? Εντάξει, ήρθες και μας έλυσες στα χέρια. Ναι. Δεν κάνω άλλη δουλειά, τραβάω βίντεο εδώ. Εντάξει, στο δύσκολο σημείο υπάρχει ένα σημείο στο οποίο δεν υπάρχει βίντεο. Εκεί ήταν που ήταν εσύ, που ήταν κέριο το τέτοιο. Πρόσεξε να μην πεις κακιά κουβέντα για το κουμπάρο. Θα γράψεις την κάμερα. Θα τα βγάλεις στο ίντερνετ. Τι να πούμε, αφού μας έδωσε το αρνί το γέρικο. Δες εδώ πλάτες. Θα τα βγάλεις στο ίντερνετ και βλέπω εγώ που δεν ανταλλάξαμε ποτέ κουβέντα να τσακώνω με το κουμπάρο. Τρόβι είναι αυτό. Η μαμά λέει ψέματα ότι έφτιαξε. Είναι καλύτερα τώρα έτσι. Τι προτιμάμε, αυτή την αστυχία ή τα δεν είμαστε κρατάω πάντα να μην ανοιχτεί. Έλα ρε μην με πάρα. Σίγουρα το μπαζάρι Είμαι Βρυτανία, στη Ρέντινα Αγράφων και είμαι πάνω στο σταυροδρόμι, πάνω πας Καρπενήσι, κάτω πας Καρδίτσα. Εγώ ήρθα από Καρπενήσι τώρα και υπάρχει αυτό το αεροπλάνο εδώ πέρα, το πολύ σπουδαίο. Ωραία διαδρομή, 200 χιλιόμετρα αργά σήμερα. Ξεκίνησα από την Τριχονίδα, τη μεγαλύτερη λίμνη στην Ελλάδα, η οποία είναι και φυσική, και κατέληξα στη λίμνη Πλαστήρα.
η οποία είναι τεχνητή λίμνη. Είμαι περίπου στα 850 μέτρα υψόμετρο. Γύρω γύρω τα βουνά είναι χιονισμένα. Θερμοκρασία είναι κοντά στους 10 βαθμούς. Μια χαρά.